Είναι πρώτη φορά που οργανώνεται έκθεση για αυτούς τους σημαντικούς αδελφούς. Αυτό που λέμε έναν αιώνα μετά επιστρέφουν στον τόπο τους. Αυτό που προσπαθούμε μέσα από το φεστιβάλ Μανάκια είναι να καταφέρουμε να χτίσουμε σε αυτό το κομμάτι που λέγεται εικόνα και να προωθήσουμε τους νέους κινηματογραφιστές και φωτογράφους. Είναι ιδιαίτερη τιμή γιατί και Βαρύγδα και τα Γρεβενά να έχουν ένα τέτοιο εκτόπισμα αισθητικής και ιστορικής αξίας. Βρίσκονται στο Βουκουρέστι και βλέπουν ξαφνικά το κινηματογράφο. Και εκεί αρχίζει το δημιουργικό. Αρχίζει το όραμα. 19ος αιώνας, το τονίζω. Ούτε αυτοκίνητο ούτε τίποτα. Κάρα. Άνθρωποι απλοί. Αυτή είναι η ομορφιά της